Γεια σας αγάπες. Ανεβάζω αυτό το σύντομο βίντεο σήμερα, 3 Απριλίου ημέρα Κυριακή, σαν απόδειξη σχετικά με ένα διαγωνισμό που ήδη έχω μπει στη διαδικασία να τον υλοποιήσω και να τον ανεβάσω σαν ανακοίνωση. Λοιπόν, ο διαγωνισμός θα έχει να κάνει ποια από αυτές τις 8 κάρτες περιέχει ένα πολύ ιδιαίτερο δώρο. Το δώρο το συγκεκριμένο θα είναι ένα ξόρκι. Από εκεί και πέρα θα το προσαρμόσουμε προσωπικά για τον καθένα, τέλος πάντων για αυτόν που θα είναι ο νικητής ή η νικήτρια. Λοιπόν, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Είναι στο νούμερο 8. Το έχω ήδη έτοιμο. Οκ. Και τα λέμε λίγα συντόμως. Είμαι η Σάνσκρα, σας αγαπώ, σας φιλώ.